31ο επεισόδιο του βασικού Influenza και σήμερα γράφω γράμμα στον Άγιο Βασίλειο ως μια ίστατη λύση στην αφραγία, ζητώντας του να με πάρει σε μηνιαίο πρόγραμμα της ΔΥΠΑ για εξωτικό, μπας και βγουν τα έξοδα των γιορτών, αναζητώντας δώρα για τους αγαπημένους μου, με το ίντερνετ να μου προτείνει αυτά τα ωραιότατα σκουλαρίκια μίγας, γκολφ τουαλέτας για να περνάτε δημιουργικά την ώρα της αφόδευσης, μα και αυτό το φανταστικό κολάν του κόλου για να το φοράτε και να τραγουδάτε. Θέλω πολύ να σου πιάσω το κολλή, μόνο αν το θέλεις και εσύ. Αλλά σταμάτησα την αναζήτηση από τον ενθουσιασμό μου όταν αντίκρισα το πρώτο πλυντήριο ανθρώπων από ιαπωνική εταιρεία στην έκθεση της Οσάκα, με εμένα περιχαρή που επιτέλους εισακούστηκε η επιθυμία μου για έναν κόσμο δίχως μπίχλες, έτοιμος να του ζητήσω από τον Άγιο Βασίλη για να ενταχθεί στα κτέλ, στα αστικά και σε κεντρικά σημεία πόλεων, με τους χρήστες μέσα σε 15 λεπτά να μυρίζουν σαν την πρώτη μέρα της Άνοιξης. Μα απογοητεύτηκα όταν είδα πως κοστίζει 332.000 ευρώ. Και τι κρίμα που δεν θυμάμαι αν κέρδισα και εγώ το λαχείο όπως τόσοι και τόσοι στην εξεταστική του ΟΠΕΚΕΠΕ. Να αγόραζα 50 πλυντήρια ανθρώπων, να τα κάνω προσφορά στην κοινωνία ως πρέσβης καλής θελήσεως και φιλάνθρωπος, μετονομάζοντάς με σε Νίκος Αγγελοπούλος Ινφλουενζάκης, να μην έρθω αντιμέτωπος ξανά με επιβάτες μέσα στο ξημέρωμα να εξαπολύουν δηλητηριώδη αέρια μυρίζοντας όλες μου τις αμαρτίες. Την επόμενη ημέρα μας επισκέφτηκε η κακοκαιρία Byron, αλλά οι φτωχάλες δεν είχαμε ένα σοκολατάκι κάτι να την κεράσουμε, με αποτέλεσμα να τα πάρει άσχημα, με τη βροχή να πλημμυρίζει κάθε αντιπλημμυρικό έργο που αν αφαιθεί κανείς μπορεί να φτάσει από Θεσσαλονίκη σε μια ώρα στην Αθήνα κολυμπώντας, με εμένα να το ρίχνω στη ζωγραφική. Αλλά η πολιτική προστασία είχε άλλα σχέδια, στέλνοντας μήνυμα να προστατευτούμε από μόνοι μας, και από την τρομάρα της ειδοποίησης έπεσα κάτω και έπαθα αυτοδικό. Και παλάκια και άχναταν τα νιάτα 2 φορές και φυλάκια ρουφιχτά. Με προσοχή, μη ρουφήξετε και καναδότη καθώς τα δίνετε. Γίνει και εξωγήινη θέτε.